Άμες την ευχή μου. Καλή ευχή σου, μάνα, μα και πέρσι με τις ευχές σου έφυγα και έκατσα 5 μήνες στενή. Αναφιβάνω πριν από 2 χρόνους που το σύμπαιξαν με τις μπαζούκες και φύγανε. Μα ο φέτος ήρθαν από το Λιβικό. Και ευτυχώς που ήταν απάνω ο αδερφός σου και το κοπέλι του Σικαλάκι και προλάβαν να τα κάψουνε. Όχ! Μάλιστα. Δίπλωμα και άδεια κυκλοφορίας. Και ταυτότητες. Τούτη να τη δουλειά θα κάνουμε, κύριε αστυνόμε. Πριν από 2 ώρες τα έδειξα. Εμένα με θυμάσαι? Όχι. Ούτε εγώ σε θυμάμαι. Το καλάθι τι έχει μέσα, στα μλαγκάθια? Όχι, στρούφιγγες. Για έβγα να δούμε τις στρούφιγγες. Έχουμε κάνα μαχαιράκι. Ούτε σουζιά δεν έχω. Σήμερα βγήκες? Γιατί σε χώσανε μέσα, ρε? Για κτηνοβασία. Φύγε από εδώ.